Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τα κόμματα της αξιωματικής αντιπολίτευσης από την πρώτη ώρα που δημιουργήθηκε η νέα κυβέρνηση προεξοφλούσαν την έξοδο της χώρας μας από το ευρώ και τη χρεοκοπία της. Αυτό που συμβαίνει, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης, και είστε ασυνεπείς αλλά ταυτόχρονα βρίσκεστε και σε σύγχυση, αντιδράτε πολύ έντονα και παλινδρομείτε, οφείλεται στο γεγονός ότι ο αρχηγός σας... Συγγνώμη. Εντάξει, δεν γίνεται σκεμμένα. Λοιπόν, αντιδράτε λοιπόν και παλινδρομείτε, γιατί από τη μία ο αρχηγός σας επισκέπτεται την Αργεντινή, απ' την άλλη επισκέπτεται τη Μέρκελ. Επιπλέον, συμβαίνει και κάτι ακόμη με εσάς του ΣΥΡΙΖΑ. Είστε αριστεροί, αλλά σπουδαγμένοι στις Μητροπόλεις του καπιταλισμού, στο Λονδίνο και στη Νέα Υόρκη. Είναι αυτό που λέω, είστε αριστεροί με δεξιά τσέπη, στην ουσία. Λοιπόν, σας άκουσα με πολύ μεγάλη προσοχή όλους. Και τον τελευταίο μιλήσαν τον κύριο Λαβαζάνη, αλλά και τον κύριο Πετράκο και όλους σας. Η ανακεφαλαιοποίηση προχωρά και μέχρι τέλος του μήνα ολοκληρώνεται. Ο Πρωθυπουργός δεν πανηγύρισε για καμία νίκη. Ήταν πολύ προσεκτικός στις λέξεις και στις κουβέντες που λέει τον τελευταίο καιρό. Γιατί τον τελευταίο καιρό μίλησε 2-3 φορές. Αυτό που μιλά και αυτό που τονίζει είναι δουλειά. Δουλειά, σοβαρότητα, αγώνας από όλους για να μπορέσει η χώρα να επανεκκινήσει. Αυτό προσπαθούμε όλοι μας εδώ μέσα, τουλάχιστον από την πλευρά της κυβέρνησης. Σε ένα δύσκολο εγχείρημα όντως, γιατί το κάθε κόμμα έχει τις δικές του ιδεολογικές αρχές, έχει τις δικές του αφετηρίες. Από εκεί και πέρα όμως φαίνεται ότι εσείς δεν καταλαβαίνετε από τέτοια πράγματα. Και αυτό που δεν καταλαβαίνετε είναι ότι πράγματι κάτι έχει αρχίσει και αλλάζει. Βέβαια, αυτό τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ δεν το καταλαβαίνουν. Άλλα στελέχη μιλούν και θέλουν την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άλλα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ λένε θα σκίσουμε τα μνημόνια. Άλλα θα κάνουμε ανένδοτο αγώνα. Λοιπόν, αυτά πέστε τα στα στελέχη μεταξύ σας. Βρέστε τα μια φορά οι 13 πόσες είστε συνιστώσεις και μετά πέστε τα. Αυτό που έρχεστε εδώ μέσα αυτό που έρχεστε και λέτε δυστυχώς είναι όχι σε όλα. Εμείς, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και των υπολείπων παρατάξεων που σήμερα, της αντιπολίτευσης που σήμερα αυτή τη στιγμή λείπουν, και εδώ φαίνεται το πόσο μεγάλη σημασία δίνουν σε αυτό το νομοσχέδιο, για το οποίο πριν από λίγο έγιναν κροκοδίλια δάκρυα και οι ανεξάρτητοι Έλληνες και η Χρυσή Αυγή, έγιναν κροκοδίλια δάκρυα ότι αυτό το νομοσχέδιο φέρνει τα πάνω κάτω στη ζωή των Ελλήνων. Λοιπόν, κανείς δεν είναι μέσα και το διαπιστώνετε και ώρα δεν είναι μέσα. Πέραν αυτού όμως, θέλω να σας πω ότι εμείς είμαστε, κύριε Πετράκο, πολύ σοβαροί. Εσείς κάνετε πλάκα. Εσείς κάνετε πλάκα και δεν είστε σοβαροί. Και ξέρετε γιατί? Γιατί πέραν του όχι σε όλα, καμία πρόταση δεν καταθέτεται. Με τις διατάξεις του νομοσχεδίου προωθούνται αλλαγές και μεταρρυθμίσεις που αφορούν τη φορολογική πολιτική, την κοινωνική ασφάλιση, τη λειτουργία της δημόσιας διοίκησης, την επιτάχυνση των αποκρατικοποιήσεων. Στόχος του νομοσχεδίου είναι να επιληθούν προβλήματα της εθνικής οικονομίας και αφενός με να δημιουργηθούν προϋποθέσεις για την ανάκαμψη της οικονομίας της χώρας και αφετέρου να λειτουργήσει εύρυθμα και η δημόσια διοίκηση, αλλά στην ουσία το κράτος. Ρυθμίζονται θέματα ληξιπρόθεσμων χρεών για φυσικά πρόσωπα. Υπάρχουν ευνοϊκές ρυθμίσεις. Εγώ δεν θα σταθώ σε όλες αυτές τις ευνοϊκές ρυθμίσεις. Πολύ σύντομα, κύριε Υπουργέ, θα σταθώ σε 3 θέματα. Λογιστές. Δεν μπορούμε να καταργήσουμε τα πτυχία.
Πρέπει να ρυθμιστεί το θέμα αυτό. 3 μεγάλες εταιρείες, 2-5 μεγάλες εταιρείες θα μπορέσουν με τη λογική αυτή να πάρουν και να τοποθετήσουν όλους αυτούς τους οποίους λέμε ότι θα τους μαζέψουμε σε 2 κατηγορίες και να παίρνουν τη δουλειά από όλους τους υπόλοιπους. Τότε γιατί σπουδάζουμε? Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας, γιατί δεν αρκεί μόνο η εμπειρία, υπάρχουν καταρχήν και πάνω απ' όλα η γνώση. Και υπάρχουν πτυχία, υπάρχουν διδακτορικά, υπάρχουν 1002 πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να διαγράψουμε. Δεύτερο θέμα, γεωπόνη. Πιστοποιημένος διακινητής δεν μπορεί να λογιστεί. Σας το λέω ως παραγωγός. Το φάρμακο είναι δηλητήριο. Ένα λάθος μπορεί να κάψει όλη την παραγωγή, να κάψει και το ίδιο το δέντρο. Μπορεί να δημιουργήσει τρομακτικά προβλήματα. Αυτό λοιπόν απαιτείται να είναι γεωπόνος. Στο μόνο το οποίο πρέπει να βάλουμε παρένθεση, μπερδεύεται μέσα το πολλαπλασιαστικό υλικό. Είναι άλλο πράγμα τα φυτοφάρμακα και τα λιπάσματα, τα οποία είναι και αυτά χημικά, και άλλο το πολλαπλασιαστικό υλικό. Βγάλτε το τελείως έξω. Θα αναγκάσετε τους αγρότες να δημιουργούν ποικιλίες μόνοι τους. Σας το επισημαίνω γιατί είναι πολύ σημαντικό. Όμως δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να καταργήσουμε τον γεωπόνο και τις σπουδές που κάνει ο άνθρωπος αυτός. Γιατί? Γιατί το κενό του κράτους έρχεται και το καλύπτει ο ιδιώτης γεωπόνος. Πηγαίνοντας στα κτήματα και βλέποντας. Ο απλός διακινητής δεν θα μπορεί να προσφέρει καμία τέτοιου είδους υπηρεσία στον αγρότη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κυριακές, λαϊκές αγορές τις Κυριακές. Πολύ σημαντικό. Διαφωνώ κάθετα με τον κύριο Λαφαζάνη. Κύριε Λαφαζάνη, εδώ μιλάμε για στήριξη των παραγωγών. Οι παραγωγοί θα έχουν δικαίωμα μία Κυριακή να πηγαίνουν στη λαϊκή αγορά τα προϊόντα τους. Αυτό που θέλουμε είναι και ο πολίτης να αγοράζει στη χαμηλότερη τιμή, αλλά και ο παραγωγός να έχει τη δυνατότητα μιας ρευστότητας μία τουλάχιστον φορά την εβδομάδα σε μία λαϊκή που θα είναι μόνο για παραγωγούς και όχι για εμπόρους. Κλείνω. Θέμα bake-off. Το ίδιο ισχύει και για το λεκανοπέδιο. Και στην Αθήνα υπάρχουν αγρότες. Στο υπόλοιπο Αττικής υπάρχουν αγρότες. Λοιπόν, το θέμα του bake-off, αυτό που θέλουμε κύριε Υπουργέ είναι επαρκείς χώροι με προδιαγραφές. Είναι πολύ σημαντικό να από τη στιγμή που κρίνεται κιόλας επαρκές το πλαίσιο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, απλά να το αποτυπώσουμε σταθερά, ώστε να μην υπάρχουν παρανοήσεις. Πρέπει να στηριχθεί ο παραδοσιακός φούρνος της γειτονιάς, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να υπάρξουν επαρκείς χώροι με προδιαγραφές μέσα στους χώρους όπου θα πωλείται το ψωμί. Ολοκληρώστε, κύριε συνάδελφε. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε. Πιστεύω ότι και οι κάβες πρέπει να εξαιρεθούν από την πώληση του ψωμιού. Φωτοβολταϊκά. Οι ρυθμίσεις που έχουν γίνει έχουν εξαιρέσει πραγματικά μεγάλες ομάδες, για τις οποίες έχουμε συζητήσει το θέμα πάρα πολλές φορές και ουσιαστικά έχουμε πει ότι δεν πρέπει να συμπεριληφθούν. Όμως θα πρέπει, έχουμε την κατάργηση της τιμαριθμικής αναπροσαρμογής και δεν θα πρέπει αυτή η ρύθμιση που αφορά, κύριε Δερμιτζάκη, αυτή η ρύθμιση που αφορά το 2+1 πρέπει να παραμείνει στο 2 χρόνια, όχι +1. Δεν αντέχουν αυτοί που έχουν αγοράσει τα φωτοβολταϊκά, ιδιαίτερα τον πρώτο καιρό. Πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα, τα ποσά τότε ήταν τρομακτικά. Για ένα φωτοβολταϊκό στέγης 10 δεκαράκι μικρό, 53.000 ήταν η τιμή. Άλλο τώρα έχει πέσει και συμφωνούμε απόλυτα. Τέλος, θα πρέπει να ισχύσει η μείωση του επιτοκίου από τις τράπεζες για όσο χρόνο, για τη διετία αυτήν ισχύει η έκτακτη εισφορά. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κλείνω λέγοντας ότι ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι δύσκολα τα μέτρα. Ξέρουμε πολύ καλά ότι παίρνουμε μέτρα για να μπορέσουμε να στηρίξουμε πάνω απ' όλα την Ελλάδα. Εμείς λοιπόν αυτήν την υπόθεση δεν την αφήνουμε στη μέση. Αυτήν την υπόθεση τη στηρίζουμε με νύχια και με δόντια για να μπορέσει να επανεκκινήσει η οικονομία, για να μπορέσει η Ελλάδα να προχωρήσει μπροστά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κύριε Τζαμτζή, μια και για το ψωμί το κατεψυγμένο θα του πείτε να το απορρίψει που το είπαμε στην Επιτροπή. Σας παρακαλώ, μην γράφετε τίποτε στα πρακτικά. Να μην γράφετε τίποτε στα πρακτικά από όσα λέει ο κύριος Πετράκος. Το λόγο έχει η κυρία Ουζού.